Συγγνώμη, ανοίξτε λιγάκι έτσι. Ανοίξτε λιγάκι. Ανοίξτε λιγάκι. ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων, ο πάσαν όσων ιόμενος και εκ θανάτου λυτρούμενος, ο ποιόν μεγάλα θαυμαστά και εξαίσια, ότι την θέληση των χιλέων των δούλων σου εισήκουσας και προσεδέξωτας προσευχάς αυτών, δόξανσι αναπέμπονται στο εν τριάδι Θεό, θυσίαν ενέσεως και ευχαριστίας διαπαντός αναφέρομεν, το δοτήρι παντός αγαθού, ότι το έλεος σου κρίσον και σταθμόν να παρίσταστε εις τας εορτάς της χιλιετερίδος της Ιεράς Μονής Ταγιάδων. Η παρουσία σας αποτελεί ένδειξη σεβασμού και αγάπης εκ μέρους σας εις το γεγονός αυτό το οποίο σημαδεύει την ζωή της Ιεράς Μονής μας. Σας υποδεχόμεθα με ειλικρινή αισθήματα σεβασμού προς το αξίωμά σας, αλλά και πολλής αγάπης προς το τίμιον πρόσωπόν σας. Ως Πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας επιδείξατε συνέπεια, σεβασμόν εις τας αρχάς του δικαίου και τα θέσμια. Η γόνιμος προσφοράς σας. Καλημέρα σας, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς είστε, καλά? Ωραία, ωραία, πάτε καλά. Υγεία εύχομαι. Όλα καλά. Όπου θέλετε, όσο θέλετε. Στη σειρά είναι δεύτερη. Είναι τρίτη. Τρίτη, πρώτη. Δεν μπαίνει κανένας μας. Να καθίσουν όλοι εκεί, κανένας δεν μπαίνει, παιδιά. Μπράβο, παιδιά. Έρχονται ξέχασα μία στιγμή να βγάλουν μια Θα βγάλουμε πολλές φωτογραφίες. Δεν μπορώ να κουβεντιάσω με τα παιδιά. Όλη την οικογένεια. Με όλη την οικογένεια, όπως είπαμε. Εύχομαι στα παιδιά κάθε προκοπή, διότι κύριε Δήμαρχε, τα παιδιά πρέπει να γίνονται καλύτερα από τους γονείς τους. Και γίνονται πάντοτε καλύτερα από τους γονείς τους, γιατί έχουν περισσότερες δυνατότητες. Βεβαίως. Βοηθάμε όσο μπορούμε, θα τους δίνουμε όλα τα εφόδια. Εάν τα παιδιά μας γίνουν σαν και εμάς, τότε πού είναι η πρόοδος και η προκοπή. Πρέπει να γίνονται καλύτερα και γίνονται καλύτερα.
Και το εύχομαι με όλη μου την καρδιά. Σε όλους. Όχι ότι οι γονείς δεν παίζουν μεγάλο ρόλο, βεβαίως τους γονείς τρέχονται όλα αυτά. Τι κάνετε κύριε Πρόεδρε? Λοιπόν, πάμε μέσα. Άλλο μα έξω. Πού είσαι? Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου και του Λαού των Χασίων, σας καλωσορίζουμε σήμερα στο Δήμο μας με την ευκαιρία του εορτασμού των 1000 χρόνων της Ιεράς Μονής Αγιάδων, η οποία ανήκει στην γεωγραφική περιφέρεια του Δήμου. Ο Δήμος μας είναι ένας μικρός και γεωγραφικά απομακρυσμένος από τα κέντρα λήψης αποφάσεων. Έχει όμως ιστορία, έχει ανθρώπους, έχει δυνατότητες, έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα τα οποία πασχίζουμε με κάθε τρόπο να τα αναδείξουμε, να τα προβάλλουμε και να τα αξιοποιήσουμε. Η σημερινή σας επίσκεψη εδώ θα μείνει βαθιά χαραγμένη, είναι μια ιστορική στιγμή για μας και θα μείνει βαθιά χαραγμένη τόσο στη μνήμη των Χασιωτών, όσο και στην καρδιά τους. Όχι μόνο γιατί υποδεχόμαστε για πρώτη φορά τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και ελπίζουμε να μην χρειαστεί να περάσουν 1000 χρόνια να μας επισκεφτεί ο επόμενος πρόεδρος, κάποιος άλλος πρόεδρος, αλλά και γιατί με την παρουσία σας, με τη στάση σας σε κοινωνικά και ιδιαίτερα σε εθνικά θέματα, όπως θα παρακολουθούμε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μας κάνατε πάρα πολλές φορές υπερήφανοι. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο γιατί το ταξίδι σας είναι βεβαρημένο και έχετε πάρα πολλές επισκέψεις. Θα μου επιτρέψετε, σε ανάμνηση αυτής της σημερινής μέρας, να σας προσφέρουμε κάποια δωράκια για να θυμόσαστε το πέρασμά σας από το Δήμο μας, από αυτή την περιοχή, τα οποία τώρα είναι απλά να σας προσφέρουμε κάποια δωράκια για να θυμόσαστε το πέρασμά σας από το Δήμο μας, από αυτή την περιοχή, τα οποία τώρα είναι απλά, χαρακτηρίζουν την περιοχή μας. Είναι βέβαιο ότι στην μακρόχρονη θητεία σας δεχθήκατε πολλά ακριβά, σπάνια δώρα. Ελπίζω τα δικά μας να σας μείνουν αξέχαστα. Έχω βάλει και αυτό το αυτοκόλλητο εδώ για να θυμόσαστε απλώς την... Λοιπόν, είναι 2 μαξιλαροθήκες. Θαυμάστες, τι ωραία τεχνήματα. Είναι όλα χειροτεχνήματα. Πολύ ωραία. Και εντυμένα στο χέρι. Θα το δείξει ο κύριος Πρόεδρος. Γιατί αυτός ο δίσκος φαντάζομαι ότι θα τον πήρε καλύτερα τον καφέ σας. Δεν το δείχνω γιατί θα ζηλέψουν οι άλλοι. Και βέβαια έναν τροβάρ, όπως το λέμε εμείς εδώ, που ήταν απαραίτητο εργαλείο κάποτε για να μπορούν οι άνθρωποι να κουβαλάνε
όλα αυτά που χρειάζονταν όταν πηγαίναν στο φέρμα και στις άλλες αγροτικές ασχολίες. Και βεβαίως, επειδή η περιοχή μας διαθέτει έναν γυναικείο συνεταιρισμό που είναι ο πρώτος που ιδρύθηκε στο νομό Τρικάλων και μεγαλουργεί, θα έλεγα, μπορεί να πάει ακόμα καλύτερα, κατασκευάζει και παρασκευάζει γλυκά παραδοσιακά κουταλιού με τον παλιό αγνό τρόπο της γιαγιάς. Είναι αυτά. Μάθια δώρα. Θα σας πω τι θα τα κάνουμε. Κεράσι, καρότο, δεν ξέρω αν έχετε φάει καρότο και καρύδι. Καρύδι βέβαια. Και βέβαια θα δοκιμάσετε και το τσάπουνο. Είναι γλυκόπιωτο. Είναι γλυκόπιωτο από κράνα, τα οποία και από διάφορα άλλα. Και όλα αυτά είναι προϊόντα τα οποία παράγονται εδώ στην περιοχή μας. Τα συλλέγουν οι ίδιες οι γυναίκες. Με αυτό το κουτί. Αυτό είναι, για να είμαστε ειλικρινείς, από το εμπορίο. Προσπαθούμε όμως να βρούμε τρόπο ώστε να αναπτύξουμε την χειροτεχνία και των σκαλιστών, ώστε να μπορούν οι γυναίκες να τα συσκευάζουν μέσα σε παραδοσιακά εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούσαν κάποτε στην καθημερινή τους ζωή. Να είστε καλά, κύριε Δήμαρχε. Ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ. Δεν είναι ώρα για να βγάλω λόγους, άλλωστε και ο χρόνος είναι περιορισμένος. Θέλω όμως να σας βεβαιώσω ότι αυτή η επίσκεψη δεν χρειάζεται δώρα για να μείνει στην αναμνησή μου. Από την δεκαετή σχεδόν τώρα θητεία μου στην Προεδρία της Δημοκρατίας, οι πιο ευχάριστες στιγμές, δεν το λέω για να σας κολακεύσω, ούτε έχετε ανάγκη κολακίας, ούτε εγώ έχω ανάγκη να σας κολακεύω, διότι είμαι στο τέλος της πολιτικής μου ζωής και, εν πάση περιπτώσει, δεν χρειάζομαι την στήριξη για συγκεκριμένης βοηθείας ψήφων. Θέλω να σας βεβαιώσω λοιπόν ότι οι πιο ευχάριστες στιγμές της Προεδρίας μου είναι αυτές οι επισκέψεις που κάνω οπουδήποτε της Ελλάδας. Ο ελληνικός λαός δεν είναι μόνο στο Δήμο Χασίων εθνικός, φιλόξενος και με όλα τα προτερήματα που έχει. Είναι παντού στην Ελλάδα. Και όπου και να πάει κανείς βλέπει την αγάπη των κατοίκων, τις αρετές των κατοίκων, διότι σε αυτές τις περιπτώσεις βεβαίως οι αρετές επιδεικνύονται, χωρίς να ισχυρίζουμε ότι δεν υπάρχουν και ορισμένα μειονεκτήματα, στα οποία μετέχουμε όλοι εμείς οι Έλληνες και δεν πρέπει κάποια στιγμή να τα αποβάλουμε για να δείχνουμε μόνο τις αρετές μας. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι η ώρα να κάνουμε